Γεια σας, είμαι η Νατάσα. Είμαστε μαζί για άλλο ένα live. Αυτή τη φορά είμαστε μαζί με την Body Talk για άλλο ένα live, γιατί είμαστε πλέον μέσα στο καλοκαίρι, οπότε ήρθε η ώρα να δούμε μαγιό. Αλλά δεν θα δούμε απλά μαγιό τα οποία φοράμε στην παραλία. Θα δούμε μαγιό τα οποία μπορούμε να συνδυάσουμε με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Παραδείγματος χάρη, το μαγιό που φοράω εγώ αυτή τη στιγμή, το οποίο φοράω με ένα ψηλό μέσο τζιν, και για να είμαι ειλικρινής, είναι ακριβώς όπως ήρθα στο γραφείο. Εμείς τώρα που είμαστε και κατάστημα αθλητικών ειδών, ούτως ή άλλως όλο το στυλ μας είναι πάρα πολύ αθλίζουρ, το θέλουμε και σαν εταιρεία, το προτιμάμε και εμείς γιατί αυτή είναι η φιλοσοφία μας, οπότε εγώ ήρθα έτσι. Σκοπός μας λοιπόν σήμερα είναι να δείξουμε εναλλακτικές του πώς μπορούμε ένα ολόσωμο μαγιό, συγκεκριμένα την καινούργια τέλεια συλλογή της Body Talk που έχουμε φέρει και θα τη βρείτε online. Σε λίγο το τζίνι μου ο Βασίλης θα ξεκινήσει να σας περνάει και τα links στα σχόλια όπως κάνουμε και κάθε άλλη φορά. Και θα δούμε τις προτάσεις λοιπόν που μπορούμε να φοράμε και στο γραφείο και στη βόλτα και λίγο πριν βγούμε παραλία. Πρώτα απ' όλα θέλουμε να πάμε για ένα καφέ και μετά να πάμε παραλία. Θέλουμε να κάνουμε τις δουλειές μας στο κέντρο και μετά θέλουμε να πάμε παραλία. Δεν θέλουμε να πάμε παραλία και απλά θέλουμε να κατέβουμε στο κέντρο μια πολύ ζεστή μέρα. Γιατί πιστέψτε μου ότι και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Μπορεί να μην το έχετε σκεφτεί, αλλά πραγματικά χαρίζει πολλές ανάσες δροσιάς. Οπότε, η πρώτη μας πρόταση είναι το τέλειο μαγιό που φοράω εγώ, το οποίο έχω ερωτευτεί πραγματικά. Και το οποίο, αν θέλετε, μπορώ να σας το δείξω και πώς είναι ολόσωμο. Μαγικά! Ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένη που θα το κάνω αυτό, να ξέρετε. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Το πίσω μέρος του είναι αυτό. Φαίνεται, Βασίλη μου, καλά. Και το πίσω μέρος το οποίο είναι όλο με κακτάκια. Τέλεια, φαίνεται καλά και το πίσω μέρος του. Το οποίο στο επόμενο link που θα σας φετάξει τώρα, Βασίλη, στα σχόλια, καταρχάς γυρίζω πίσω το μαγιό. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Το οποίο λοιπόν θα σας δώσει ο Βασίλης τώρα στα σχόλια είναι λευκό wide leg jean με στενή μέση, ψηλόμεσο. Γενικότερα, αν θέλουμε να βγούμε έξω με ολόσωμο μαγιό, επειδή έχουμε και την πλάτη έξω, όλες μας οι προτάσεις είναι opt σε ψηλόμεσα, τόσο και jean, τόσο και shorts, ό,τι δούμε δηλαδή θα είναι ψηλόμεσο. Δεν θέλω να πάτε σε κάτι χαμηλόμεσο, εκτός και αν πρόκειται για πολύ αθλητικό look που θα δείξουμε και κάποιες προτάσεις, αλλά όταν θα κυκλοφορήσουμε και έξω, είτε αυτό είναι γραφείο, αν το επιτρέπει δηλαδή ο χώρος εργασίας, είτε αυτό είναι βόλτα, είτε είναι καφές, είτε είναι ψώνια, θέλω να μείνουμε σε ψηλόμεσο. Να φτάνει δηλαδή εκεί που τελειώνει το τζιν μας, να ξεκινάει η πλάτη του μαγιό. Δίνει και πολύ ωραίο αποτέλεσμα, σας δίνει και λίγο boy, να ξέρετε. Οπότε, τώρα έχω πίσω μου τις προτάσεις, οπότε θα σας τις δείχνω και όλες παράλληλα. Βασίλη, το λευκό το τζιν το τέλειο το έχουμε στα links. Βεβαίως. Τέλεια. Οπότε, εγώ το φοράω με λίγο πιο σκουρόχρωμο, το οποίο είναι και η επόμενη πρόταση που θα σας δείξει τώρα Βασίλη στα links. Το οποίο πιο σκουρόχρωμο όμως, για να σας το δείξω κιόλας λίγο καλύτερα, φοβόμουν πάρα πολύ ότι θα πέσω εδώ, να ξέρετε, για να σας το δείξω κιόλας λίγο καλύτερα, μπορούμε να το φορέσουμε με αυτό, που έχει πιο έντονα χρώματα και τον δείτε κιόλας πάνω μου, είναι και λίγο καλύτερο στο σκουρόχρωμο. Ας προτιμήσουμε την πιο ανοιχτή απόχρωση με το λευκό και την πιο σκούρα απόχρωση, θα την ξαναπάρω, με το λίγο πιο σκούρο τζιν που σας δίνει τώρα ο Βασίλης στα link. Στη συνέχεια και τώρα θα συμβουλευτώ το σκονάκι μου και θα επιστρέψω στη θέση μου. Στη συνέχεια λοιπόν και θα συμβουλευτώ το σκονάκι μου, έχουμε πιο έντονους τόνους, okay. Τώρα, για να πάμε και σε λίγο πιο athleisure look, για όσους ας πούμε θέλετε μετά το γυμναστήριο να μην κουβαλάτε πολλά ρούχα, είτε μετά τη βόλτα σας, μετά το περπάτημα, οτιδήποτε, αν θέλουμε να το πάμε στο λίγο πιο athleisure look, που ούτως ή άλλως η Body Talk έχει απίστευτα σχέδια, πέρα από τα μαγιό δηλαδή που βλέπουμε εμείς τώρα, έχει φοβερά shorts, έχει φοβερά αθλητικά μπουστάκια. Οπότε, αν θέλουμε να το πάμε σε λίγο πιο αθλίζουρ διάθεση, καταρχάς θα δούμε ένα που εγώ έχω ρωτευτεί την πλάτη του, αν σας αρέσουν δηλαδή τα μπουστάκια με περίεργες πλάτες, θα λατρέψετε και το συγκεκριμένο μαγιό.
Θα το κάνω πολλές φορές εδώ και ταλαιπωρώ και τα τζίνι μου. Θα δούμε αυτό εδώ που το έχουμε. Βασίλη, νομίζω το έχω και σε link. Δεν είμαι 100% βέβαιη. Ωραία, θα δούμε αυτό εδώ που αν παρατηρήσετε η πλάτη του, αυτό είναι ελαστικό. Νομίζω ότι μπορώ να το κάνω. Αυτό είναι ελαστικό. Και επειδή έχει το παστέλ που το έχω ξαναπεί και όλα, αγαπάμε πάρα πολύ τα παστέλ. Εγώ τουλάχιστον τα λατρεύω και για το καλοκαίρι τα θέλω πάρα πολύ. Εφόσον λοιπόν έχει και εδώ το παστέλ, στο επόμενο link σας έχω κάτι τέλειες shorts της Body Talk. Πάλι το σκονάκι μου θα συμβουλευτώ αφού επιστρέψω στη θέση μου. Σας έχω λοιπόν κάτι τέλεια shorts της Body Talk, όπου το πρώτο link είναι ακριβώς στην ίδια απόχρωση με τη λεπτομέρεια στην τυράδα του μαγιό και κάνει super cool πραγματικά, γιατί είναι σκούρο το μαγιό, οπότε το ροζ shorts με τη ροζ λεπτομέρεια στην τυράδα είναι φοβερό, πραγματικά κάνει πολύ στυλ. Και αν δείτε, αν ανοίξετε δηλαδή το link με το ροζ το σορτσάκι, θα δείτε και τα υπόλοιπα παστέλ χρώματα που ταιριάζουν τέλεια με τα λίγο πιο κλασικά, με τις λίγο πιο κλασικές σειρές που έχει η Body Talk στα ολόσωμα, που έχει και το λογότυπο μπροστά. Και αυτό γιατί κάνει παστέλι το ένα, παστέλι το άλλο και είναι πάρα πολύ colorful συνδυασμός, ειδικά όσο θα μαυρίζετε κιόλας, πράγμα που δεν συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην περίπτωσή μου. Ειδικά όμως όσο θα μαυρίζετε κιόλας, είναι πολύ ωραίος συνδυασμός. Θα σας δείξω και λίγο πιο κοντά τα χρώματα, τα παστέλ αυτά που λέμε. Είναι π.χ. αυτό εδώ που για όσες μαυρίζετε κιόλας πάρα πολύ εύκολα και σας ζηλεύω τόσο πολύ, είναι τέλεια. Μπορείτε να τα βάλετε και με τα shorts και επίσης, αν δεν κάνω λάθος, είναι το επόμενο link, Βασίλη, είναι το ψηλόμεσο, το jean, το shorts. Mm-hmm. Τέλεια, μπορείτε να τα βάλετε και με ψηλόμεσο jean, ειδικά τα έντονα χρώματα. Κάνουν πάρα πολύ ωραίο συνδυασμό. Οπότε νομίζω ότι μπορείτε να παίξετε και με ψηλόμεσο jean, jean shorts. Δεν το θέλω στο γραφείο όμως το shorts. Εντάξει, αν σας το επιτρέπει δηλαδή το κλίμα, βάλτε ένα μακρύ jean που πραγματικά το λευκό με το μαγιό που φοράω εγώ μη σας τρομάζει καθόλου, ούτως ή άλλως μπορείτε να βάλετε και διακριτικό ισόρουχο από μέσα, αρκεί να είναι χαμηλά η πλάτη του. Οπότε μη σας φοβίζει καθόλου, πραγματικά είναι πολύ διακριτικό. Οπότε νομίζω ότι απλά στο γραφείο δεν θέλω να πάμε τόσο πολύ σε shorts, γιατί κάπου γίνεται too much. Για τη βόλτα όμως είναι τέλειο και το jean shorts. Ειδικά με αυτά που έχουν και το λογότυπο της Body Talk επάνω. Κάνει πολύ ωραίο συνδυασμό και για την βόλτα. Τώρα για περπάτημα, λίγο πριν τη γυμναστική και αυτά, εννοείται ότι δεν θα βάλουμε jean, θα προτιμήσουμε τα super cool σορτσάκια της Body Talk που σας έχω σε link. Και τέλος, αν δεν κάνω λάθος, Βασίλη, τώρα στο επόμενο link έχουμε το απίστευτο το δικτυωτό μπλουζάκι της Body Talk, το μαύρο. Ναι, έχουμε το απίστευτο δικτυωτό μπλουζάκι της Body Talk, το οποίο εγώ το έχω ερωτευτεί πραγματικά. Μπορείτε να παίξετε με πάρα πολλούς συνδυασμούς μέσα από αυτό το μπλουζάκι. Μπορεί να τους δούμε και κάποια άλλη στιγμή. Για τώρα όμως, αν κάποιες διστάζετε να βάλετε σκέτο το μαγιό, είναι μια φοβερή πρόταση να βάλετε από πάνω το δικτυωτό αυτό μπλουζάκι της Body Talk και μέσα να βάλουμε μαγιό. Μπορούμε για παράδειγμα να επιλέξουμε το πρώτο μου εδώ, το οποίο είναι σε πολύ έντονο χρώμα, οπότε σε συνδυασμό με το λίγο πιο σκουρόχρωμο τζιν που έχουμε, το σορτσάκι όμως, θα είναι βαρύ αν βάλετε μακρύ τζιν, με το λίγο πιο σκουρόχρωμο σορτσάκι που έχουμε τζιν, από μέσα το μαγιό που έχει πάρα πολύ έντονα χρώματα και από πάνω την τέλεια μπλούζα τη διχτυωτή της Body Talk, βγαίνει ένα φοβερό αποτέλεσμα, ακόμα και για εσάς που μπορεί ενδεχομένως να κομπλάρετε λίγο, που δεν υπάρχει λόγος πραγματικά, αλλά ακόμα και για εσάς που μπορεί να κομπλάρετε λίγο ενδεχομένως, είναι πάρα πολύ καλός ο συνδυασμός αυτός. Και είναι και μία μπλούζα που πραγματικά δεν είναι αυτό το θέμα μας, αλλά θα ξεφύγω λίγο γιατί την έχω ερωτευτεί. Μπορείτε να τη βάλετε με άπειρους συνδυασμούς. Και με τα τέλεια μπουστάκια της Body Talk, θα τα βρείτε στο site μας, δεν έχω έτοιμο link βέβαια, δεν το πω, είχα προετοιμάσει. Θα σας το στείλουμε όμως στη συνέχεια στα comments. Και με τα μπουστάκια της Body Talk που είναι πάρα πολύ ωραία, μπορείτε να βάλετε από μέσα μπουστάκι, ψηλό μέσο jean και να παίξετε με αυτή την μπλούζα που και πραγματικά είναι ένα φοβερό στυλ. Κάνετε και το αξεσουάρ σας, κοσμήματα, αλυσίδες, τα πάντα.
Οπότε, θα σηκωθώ μια τελευταία φορά να δούμε πάλι τα μαγιά από κοντά, σε περίπτωση που κάποιος έχει διασμούς μέσα από το site για τα χρώματα κτλ. Προειδοποιώ, ψυχώνομαι, γιατί πρέπει να φτιάξουμε τις ρυθμίσεις μας, καταλαβαίνετε. Οπότε, αυτό που φοράω εγώ σας το δείξαμε ήδη, είναι κανονική η πλάτη του στο πίσω μέρος, δεν μπορώ να γυρίσω να σας τη δείξω. Είναι κανονική όμως η πλάτη του στο πίσω μέρος. Επίσης, αυτό που δεν έδειξα πριν είναι αυτό το τέλειο παστέλ, που επίσης το έχω ερωτευτεί, και είναι τέλειο με το ροζ σουρτσάκι που έχουμε βάλει σε link, γιατί έχει και τις ροζ λεπτομέρειες. Οπότε, επειδή όμως είναι μαλακά χρώματα, αυτό είναι δηλαδή το καλό με τα παστέλ, είναι μαλακά χρώματα, οπότε μη σας φοβίζει το γεγονός ότι μα θα βγω με πράσινο και ροζ. Ναι, θα βγείτε με πράσινο και ροζ, γιατί είναι καλοκαίρι, γιατί είμαστε μαυρισμένοι. Οι άλλοι, όχι εγώ και πάλι. Είναι καλοκαίρι λοιπόν, είμαστε μαυρισμένοι, οπότε οι παστέλ συνδυασμοί με χρώματα δεν χρειάζεται να σας φοβίζουν. Άρα λοιπόν αυτό είναι πάρα πάρα πολύ αγαπημένο χρώμα. Και αν δείτε λίγο και πάνω μου που δεν είμαι τόσο μαυρισμένη, ταιριάζει και σε λίγο πιο άσπρες επιδερμίδες. Για όσους ενδεχομένως είμαστε άσπροι, προσέχουμε, δεν μαυρίζουμε τόσο πολύ, αυτές οι παστέλα από χρώσους και ταιριάζουν και σε άσπρες επιδερμίδες, οπότε μη σας φοβίζουν. Και τελευταία, η πορτοκαλί, που επίσης, αν παρατηρήσετε, ταιριάζει πάρα πολύ ωραία και με το σκούρο τζιν που φοράω, και που θα το βρείτε και σε link μέσα στο site. Οπότε, όχι μέσα στο site, έχει δίκιο ο Βασίλης, μέσα στα σχόλια. Ένα λάθος έκανα κι εγώ, αμέσως να με φάνε. Λοιπόν, νομίζω ότι κάπου εδώ τελειώσαμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας, ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ και την Body Talk με τα τέλεια μαγιώτες τα οποία θα βρείτε στο site μας. Εννοείται ότι είναι φοβερή επιλογή για παραλία, φαίνεται η τυράντα μου, εννοείται ότι είναι φοβερή επιλογή για παραλία. Το θέμα είναι όμως ότι θέλω να ξεφεύγουμε λίγο και από τα τετριμένα, γιατί όντως είναι πολύ ωραία επιλογή, είναι κάτι που δεν το σκέφτονται όλοι, οπότε σίγουρα θα ξεχωρίσει. Και πραγματικά είναι κάτι που δεν χρειάζεται να το φοβάστε, δηλαδή ακόμα και εγώ τώρα προδόθηκα μεν, αλλά φοράω εσώρουχο. Οπότε είναι κάτι που δεν χρειάζεται να το φοβάστε, είναι κάτι που πρέπει να το τολμήσετε και πραγματικά είναι κάτι που θα σας σώσει, ειδικά από εδώ και πέρα, γιατί ο καιρός από ό,τι φαίνεται δεν θα μας λυπηθεί με τις ζέστες. Αυτά από εμάς, αυτά από την Body Talk. Πάντα για τις απορίες σας εννοείται ότι σας περιμένουμε και στο Messenger και στα σχόλια. Ευχαριστούμε πολύ!